Δεν πιστεύω να υπάρχει στην ελληνική αγορά άλλο υλικό το οποίο που να παρέχει τέτοια μόνωση, τέτοιο πάχος μόνωσης. Έχει πάχος 4 και 5 φορές μεγαλύτερο από τον ανταγωνισμό. Άρα, κάνοντας μια απλή αναβολή, είναι 4 ή 5 φορές πιο θερμομονωμένο από τα υπόλοιπα συστήματα. Είναι η απόλυτη μόνωση. Αυτό το σύστημα κατασκευής μπορεί όλος ο οικοδομικός σκελετός, ο οποίος έχει και τη μεγαλύτερη θερμοχωρητικότητα, να προστατευθεί ώστε να διατηρεί συνεχώς μια σταθερή θερμοκρασία. Δεν έχουμε θερμικές απώλειες. Φέρει πολύ καλή προστασία από υγρασία και από υπομόνωση. Σίγουρα συμφέρει οικονομικά. Πιο οικονομικό από τον ανταγωνισμό. Μπορούσαμε να έχουμε το αρχιτεκτονικό αποτέλεσμα που θέλουμε με μικρό κόστος. Πολύ φθηνό στην κατασκευή, υπάρχει γρήγορη τοποθέτηση. Πολύ γρήγορη κατασκευή, λιγότερα ένσημα. Κερδίζεις πάρα πολύ χρόνο στην τοποθέτηση. Βελτιώνει την ταχύτητα της κατασκευής. Πράγματι ότι προχωρούμε και πιο μπροστά από ότι αν είχαμε ένα άλλο είδος τυποποίησης. Τελειώνει πολύ γρήγορα το κτίριο, γίνεται σωστή εφαρμογή. Παρατηρήθηκε πολύ καλή συνεργασία ανάμεσα στο υλικό της πλήρωσης και στο μεταλλικό σκελετό. Έχει τελειοποιηθεί πια η σύμμικτη κατασκευή χάρη σε αυτό το υλικό. Συνεργάζεται άψογα και με την συμβατική κατασκευή και με τη μεταλλική κατασκευή. Χαίρεται για την ποιότητα, διότι έχει ένα καλό αποτέλεσμα ουσιαστικά, ένα καλό finish. Δέθηκαν όλα πάρα πολύ καλά σαν κατασκευή. Πράγμα το οποίο βοηθάει το κτίριο να λειτουργήσει σαν ενιαίος φορέας. Πετυχαίνουμε σε περιπτώσεις αρκετά μεγάλου σεισμού να μην έχουμε καθόλου αποκόλληση της τοιχοποιίας από τον φέρον οργανισμό. Σε περίπτωση σεισμού παλιότερα, με κάποια άλλα υλικά, υπήρχε ρηγμάτωση στις κολόνες, ενώ σήμερα με αυτό δεν υπάρχει καμία ρηγμάτωση. Δένεται και καλύπτει όλο το φέροντα οργανισμό, έχει σαν αποτέλεσμα να δρά όλο το κτίριο σαν ένα σώμα. Δίνει ουσιαστικά αντισεισμικότητες, τις οποίες ούτε καν ζητάει κανείς από νομική άποψη. Δίνει ευελιξία όσον αφορά το σχεδιασμό, λόγω ότι μπορεί να πάρει διάφορες φόρμες. Όπως είναι κυκλικά παράθυρα, όπως είναι νεροσταλάκτες. Δεν μας δίνει περιορισμούς διαστάσεων. Παράγει το προϊόν του σε διάφορα πάχη, που μας έχει λύσει τα χέρια. Δεν έχουμε θέματα όσον αφορά τα σειρώμενα κουφώματα. Δεν έχουμε θύρα, άρα δεν λερώνουμε το εργοτάξιό μας. Τα συνεργεία των υδραυλικών και των ηλεκτρολόγων που ακολουθούν κάνουν πολύ εύκολη την εγκατάσταση. Δεν δημιουργούμε μπάζα. Η ποιότητα κατασκευής δεν έχει τίποτα να ζηλέψει σε σχέση με την συμβατική τοιχοποιία. Διαθέτει εκατέρωθεν μεταλλικό πλέγμα, το οποίο την καθιστά πάρα πολύ ισχυρή. Βοηθάει στο σοβαρά να κάνει καλύτερες αντοχές. Δεν έχουμε προσέξει να γίνονται ρηγματώσεις. Με το EcoBest έχουμε ενιαίες επιφάνειες και ένα πάρα πολύ ωραίο και ανθεκτικό αισθητικό αποτέλεσμα. Είναι πολύ καινοτομικό σε σχέση με τα υφιστάμενα συστήματα δόμησης. Έχουμε πετύχει να έχουμε ελαφρύτερη κατασκευή. Ελαφρύ υλικό και το οποίο εφαρμόζεται πολύ εύκολα. Είναι και πολύ ελαφρύ. Έχει πάρα πολύ μικρό βάρος και δεν επιβαρύνει την οικοδομή. Το EcoBest, επειδή έχει προδιαγραφές, μπαίνει με συγκεκριμένο τρόπο και ουσιαστικά πριν τοποθετηθεί γνωρίζεις ποιο θα είναι το τελικό σου αποτέλεσμα. Η λύση η οποία προσφέρεται με το EcoBest είναι από τις καλύτερες που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος. Το συνεργείο είχε την τεχνογνωσία την απαραίτητη. Με την πρώτη επαφή μας κερδίσανε πρώτος σαν άνθρωποι. Η συνεργασία με τους ανθρώπους της EcoBest είναι πάρα πολύ καλή. Είναι άψογη. Είναι πάρα πολύ καλή. Είναι άψογη και σε θέματα εξυπηρέτησης και σε θέματα συμβουλών, τεχνικής υποστήριξης σε όλα. Είναι εξαιρετική. Υπάρχει μια φιλική σχέση και μια πολύ καλή συνεργασία. Η EcoBest ήταν τελικώς η καλύτερη ενδεδειγμένη λύση.